Νέα Οδός, σε συνεργασία με το Εθνικό Μετσόβιο Πολυτεχνείο, πραγματοποιεί ένα εκτεταμένο πρόγραμμα λεπτομερών επιθεωρήσεων στις μεταλλικές κατασκευές του αυτοκινητόδρομου. Συγκεκριμένα, επιθεωρούνται τα στέγαστρα των σταθμών διοδίων, οι γέφυρες σήμανσης που φέρουν οι ηλεκτρονικές πινακίδες και οι αποθήκες άλατος. Στόχος των επιθεωρήσεων είναι ο εντοπισμός των βλαβών και η αξιολόγησή τους όσον αφορά την επίπτωση που ενδεχομένως έχουν στη δομική και λειτουργική επάρκεια των κατασκευών. Στη συνέχεια, εκτελούμε τις απαραίτητες εργασίες συντήρησης με γνώμονα την οδική ασφάλεια και την οικονομική διαχείριση των κατασκευών μας. Στις επιθεωρήσεις που πραγματοποιούμε, καταγράφουμε τις φθορές και εντοπίζουμε τυχόν γεωμετρικές αποκλίσεις. Επίσης, εκτελούμε ενόργανους ελέγχους, μετράμε το πάχος της βαφής ή του γαλβανισμού, ενώ παράλληλα πραγματοποιούμε ελέγχους ίσφυξης των κοχλιών και επάρκειας των συγκολλήσεων. Αξιολογούμε τα αποτελέσματα και προτείνουμε τις ενδεδειγμένες λύσεις επισκευής ή ενίσχυσης, βασισμένες σε τεκμηριωμένα τεχνικο-οικονομικά κριτήρια. Τέλος, θα πρέπει να υπογραμμίσουμε ότι έχουμε ενσωματώσει στις επιθεωρήσεις μας τη χρήση νέων τεχνολογιών όπως drones, ενώ σε συνεργασία με τη Νέα Οδό προσπαθούμε να μεταδώσουμε τη γνώση σε θέματα επιθεωρήσεων σε νέους συναδέλφους και φοιτητές.